the hills, searching for the thrill of it. Αν με ρωτήσει κανείς ποια είναι η πιο δύσκολη περίοδος της ζωής μου, θα έλεγα από το 2007 μέχρι το 2009. Ένα σύννεφο μαύρο, θέλοντας να την πλακώσει γιατί ήταν από παντού. Και τι δεν έγινε. Θέλανε να ξεφτυλίσουν το όνομά της. Είχα πάθει πολύ μεγάλο σοκ. Πώς η Άννα Βύση έφτασε να κινδυνεύει να τα χάσει όλα. Κυρία Βύση, η επίσκεψή σας στην Ευελικτό σήμερα. Για να πιω καφέ. Μάλωσαν τον Καρβέλα. Απλή φράση, αλλά άντε να την περάσεις. Κατάσχεση. Τις δείχνουν χαρτί, εισαγγελίες, λοιπόν, μπαίνουν μέσα και τις παίρνουν όλα τα πράγματα. Χτυπούσα το κεφάλι μου στον τοίχο. Ήμουν αμπλεγμένη και εγώ σε αυτό, ως διαχειρίστρια της εταιρείας και υπήρξαν και εντάσεις μεταξύ μας σε αυτή την περίοδο, έτσι. Παιδιά, με πονάει αυτό. Ήταν μια ιστορία με μια εταιρεία παραγωγής με την οποία είχε υπογράψει ένα συμβόλαιο να πραγματοποιήσει 20 επεισόδια. Καλησπέρα. Καλώς ήλθατε. Είναι πολύ λίγες οι στιγμές που θυμάται κανείς για όλη του τη ζωή. Όταν δέχτηκα αυτό το τηλεφώνημα που έλεγε αυτή τη στιγμή έξω από το σπίτι σου είναι ένα τεράστιο φορτηγό και παίρνουν όλα τα ρούχα, τα παπούτσια. Είναι στη φάση εκεί που άρχισα και έτρωγα και την αμφισβήτηση. Ότι δεν κάναμε σωστά τη δουλειά μας και για ένα χρόνο είχαμε κόψει εντελώς. Δεν υπερασπίστηκα αυτή την αδελφική αγάπη που τώρα πια δεν θα την πείραζα με τίποτα. Κατάλαβε, εκεί σου μου ζήτησε συγγνώμη. Τελικά λύθηκε όπως λύνονται όλα τα πράγματα, με συμβιβασμό. Εν πάση περιπτώσει, η ίδια όμως το διακομώδησε. Έλα μωρό, είμαι έξω από το σπίτι της Βύση. Για ρεπορτάζ αγάπη μου. Καλά δεν έχεις μάθει τίποτα. Φύς τα παίρνουν όλα. Στο λέει η Λόλα. Για την καρδιά και την αγκάριν του, μα το Θεό ούλα γαλάνιν του. Τούτη εφώνει αγάπη μου σαν της Βύση. Ποιος είναι η κόρη? Τι είναι το δικό? Αλλό? Ναι? Κορέτσα Λου, εσύ είσαι? Η Βύση. Ποια Βύση αγάπη μου, στα Αμερικέτσινη. Πάλι κόλλοντα με ποτέ της. Να μπω, πού να ξέρω αγάπη μου να έρθει ποτέ να φύγει. Το μόνο που ξέρω είναι ότι άμα φεύγει συχάζουμε. Τρως σαν άνθρωπος. Ναι αγάπη μου, κάνω ό,τι θέλω. Όχι κάτι καρότα που βάλει εκείνη, κάτι καγκούρκα, κάτι καλαούρκα. Ξέρω που τα βρίσκει και φέρνει τα μέσα τα. Παναγία μου, κάμα ένα ψητό κόριτσα Λου. Έβαλα μισό τενεκελάδι μέσα. Χτυπούν την πόρτα, κόρη, μην κλείσεις, πάω να δω που το ματούιν ποιος είναι. Κόρη, άντρες, περίμενε να πάρω πίσω. Ανοίξτε η τύχη μου, αγάπη μου. Κατάσχεση. Στο κατασχετήριο αναφέρονται πολλά από τα έπιπλα που υπήρχαν και τώρα έχουν αποθηκευθεί και περιμένουν να βγουν στο σφυρί. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Ποια είναι αυτά? Μια σαλονοτραπεζαρία που φαίνεται ακριβή αφού έχει και λιονταράκια. Πού το πάει τσίνο? Αντί 150 ευρώ. Εσύ ποιος είσαι? Άσε μας κυρά μου, σε παρακαλώ τώρα. Μια ακόμη τραπεζαρία ρωτώντα αντί 100 ευρώ. Άσε μας τώρα κυρά μου. Ένα έπιπλο με ξυρτάρια για γυαλιά 15 ευρώ. Το χαρτό μου δεν είναι στο χωρίς το καπέλο. Εσύ. 60 κομμάτια φούστες και μπλούζες 30 ευρώ η μία. 13 δερμάτινα μπουφάν αντί 30 ευρώ το καθένα. Συν τα 50 παντελόνια που εκτιμήθηκαν 50 ευρώ το καθένα. Τι μπορεί να έμεινε στην καρταρόμπα της τραγουδίστριας? Το σαμπουάν της βανίλιας και η βούρσα της επίσης. Και η βανίλια όπως βλέπω. Οδοντόβουρτσες, οδοντόκρεμες, οδοντογλυφίδες, οδοντοστοιχίες, αντιλιακά, αντιβιωτικά, αντίδια, αντίδωρα. Γιατί καλέ? Η Βύση. Πρέπει να πάρω τη Βύση.
Κορυμπέλη, σήκωστο. Σήκωστο, σε παρακαλώ. Ποια λεφτά, αγάπη μου, ποια λεφτά. Χάνεις πολλά λεφτά δάμε. Πολλά λεφτά δάμε. Να πεις, να πεις. Σήκωστο! Hi, can I get a smaller size? Thanks. Hello? Έλα, άντρη μου, αγάπη μου. Τι κάνεις, μωρό μου? Α, δεν μπορώ, άντρη μου, τώρα μετά όμως. Τι μετά. Βέβαια ο κόσμος χάνεται. Τίποτε δεν έμεινε μέχρι και... Άντρη, δεν μπορώ τώρα, αγάπη μου, είμαι το βρακί. Και με το βρακί είναι να μείνεις. Μπορείς, σε παρακαλώ, να με αφήσεις να κάνω τη δουλειά μου? Ποια δουλειά του τι που γίνεται με το βρακί, μπορώ να μάθω κι εγώ? Α, κλείστε καλέ, με ζάλισες. Άσε με να συγκεντρωθώ, θέλω να πάρω κανένα ρούχο. Να πάρεις πολλά. Όχι μόνο έναν. Πολλά. Πολύ αέρα δεν πήρες. Που θα μου πεις και τι θα κάνω. Εγώ άλλον παίρνω να σου πω τη ώρα, αλλά δεν με αφήνεις. Στοπ, αρκετά είπες, έγλωσου. Ας το τηλέφωνο και κάνει και μια δουλειά. Πλην εκεί συντάρωσε, κάνετε το κανόνες έτσι. Μη γυρίσω και βρω σκόνη στα έπιπλα, κακομοίρα μου. Με στεναχωρκές, αγάπη μου. Ούτε σκόνη είναι να βρεις, αλλά ούτε και έπιπλα. Έλα εσύ, κι αν με έβρεις τίποτε, να μου τρυπήσει τη μούτη. Να. Πάρτε τα ούλα, πάρτε τα, βάλτε φωτιά και κάψετε τα. Να, πάρτε τα. Όχι, δεν το κρατήσω για μένα. Ωραία. Ξέρω, δεν ήμουν πολύ ευτυχισμένη. Η όλη κατάσταση με την κατάσχεση, με την μήνυση, με τις αγωνίες κάθε μέρα τι θα γίνει. Και καλλιτεχνικά ένιωθα ότι ήρθε μια στιγμή που έπρεπε να αλλάξω ρότα. Τον πίεζα τον Νίκο να μου γράψει. Και εκείνος αισθάνθηκε να κάνει άλλα πράγματα και επειδή με αγαπούσε βέβαια πάρα πολύ, καταπιεζόταν και μου γράφε. Από κάποια στιγμή και μετά που δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς, γιατί δεν ήταν μια μέρα, ένας μήνας, ένας χρόνος, αυτό το πράγμα φθηρώταν. Δεν υπήρχε η ενέργεια στην έμπνευση και αυτή η όρεξη να γράψουμε για να δημιουργήσουμε μαζί. Οι ζωές μας ανοίξαν. Και είπα ότι θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω από την Ελλάδα, έτσι λίγο να ηρεμήσω, να γνωρίσω και άλλους ανθρώπους και να ψαχτώ μέσα σε άλλους κόσμους. Έπρεπε να σταθώ στα πόδια μου, έπρεπε να ανακαλύψω ποια είμαι κι εγώ από μόνη μου. Τι είμαι? Μια τραγουδίστρια που ο κόσμος θέλει να μ' ακούσει έτσι κι αλλιώς και χωρίς τον Νίκο Καρβέλα. Let it be, let it be, let it be, let it be. She's very gifted, you know, great singer, great personality, great writer, lots of fun, very powerful. You have to pick up one. One? Well, he said, how, Yes. what do you love more? Probably her hair. I had to pick one. That would be They're not all, it's not all real, though, huh? Yeah, that's fine. Και ξεκινάω μια φάση στο Λος Άντζελες με τον Πάτρικ Λέοναρντ, ας πούμε, που έχει γράψει το Frozen. Μετά γνωρίζω τον Glenn Ballard.
ώσπου πέφτει στο τραπέζι η ανάγκη να βρω ένα μάνατζερ. She walked in here and she was telling us about how she wanted to be a rock singer. How do you call this studio? How do you call it? Do you have a name? LP Studio. Why LP? Ladani Productions. Mr. Ladani, the guru of sound engineering. Έχει περάσει από διάφορα αυτός ο άνθρωπος. Είχε ζήσει, ας πούμε, αυτή τη χρυσή εποχή που λέμε, των 80s, των 90s και 70s. Είχε πάρει γκράμι για το δίσκο Africa με τους Toto. Μετά για τη συνεργασία του με τον Don Henley, των Eagles. Με τη Stevie Nicks, των Fleetwood Mac. Με κοίταγε λίγο με μια καχυποψία, σου λέει ποια είναι αυτή και πώς μας τα λέει έτσι. Why would you want to be a rock singer, we asked her. You know, we just kept talking and I thought, wow, this is going to be an incredible journey with an incredible person and we dove in. Ύστερα από 27 χρόνια, για πρώτη φορά, δίσκος χωρίς καρβέλα. Από εδώ. You got the lyrics? Wait, yeah, I got the lyrics. I'll get the lyrics now. You got them? Αναβήσει, yeah, that's it. Μακριά και αγαπημένη. Το οποίο έχει γράψει η Μυρτώ Κοντοβά και έχω γράψει τη μουσική. Αποτυχία, λες, ναι. Είσαι παντού, μα εγώ δεν σε ψάχνω. Παναγία μου, βοήθησε με το βγάλω τώρα, σε παρακαλώ. Αναπνέω, υπάρχω. Yeah, I can do a better one, like sounding a little better also. Είσαι αλλού, αναπνέω, υπάρχω. Είχα όντως ανάγκη από έναν άνθρωπο που λίγο να με οργανώσει. Yeah, this is going to be great. You just got to get operatic and have some fun. Μ' αρέσει να κάνω φωνητικά τρελά. Να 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 να. Είσαι αλλιώς. Ταυτόχρονα πολεμούσα με τη στεναχώρια μου, με το άγχος μου, με τους πανικούς μου. Αλλά δεν υποφέρω. Αλλά από την άλλη δυνάμωνα. Είσαι παντού, μα εγώ δεν σε ψάχνω. Ο Νίκος ήταν τα πάντα για μένα. Ήταν μάνατζερ μου, συνθέτης, υπουργός, μέχρι και τι θα φόραγα τον ρώταγα. Αλλά δεν ήθελα να αφήσω το ηθικό μου να πέσει. Να κάνω ένα δίσκο που σίγουρα δεν θα είναι Καρβέλας, αλλά θα είναι Άννα. Από μακριά και αγαπημένη. Beautiful. Ξυπνούσα πάρα πολύ αργά στο Λος Άντζελες και με έπαιρνε ο καημένος ο Κρέκ. Come on, Anna, wake up, it's 12 o'clock. Αυτός είχε ξυπνήσει από τις 6, είχε πάει γκολφ, είχε παίξει 7, είχε πάει στο γραφείο, είχε πει τους καφέδες του, είχε κάνει ήδη τις δουλειές του όλες. Και περίμενα να φτάσει μια ώρα να ξυπνήσει την Ελληνίδα. Yes, so Elvis Presley here on Hollywood Boulevard with my beautiful friend Anna Vissi. Anna Vissi, and we're here on the Hollywood Walk of Fame celebrating her new CD she came out with. What's the name of it? Sulis. What does it mean? What's it mean? It means the bitches. Bitches, baby, the bitches. That's the name of our new CD. No, you have to say, what are you waiting for? Okay, I can do that. What are you waiting for? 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 I'm not waiting no longer. We're going to the hotel room. Bye-bye! Στις αρχές του έλεγα ψέματα και μετά του πω όλη την αλήθεια. Είμαι μία μπουζουξιού που έχω μάθει να κοιμάμαι στις 7 το πρωί και να ξυπνάω στις 7 το απόγευμα. Τι να κάνω, γυναίκα. I fell in love with Anna Vissi. Most of all, the Greek spirit in Anna is very compelling and inviting, and I love being around her energy. Μη μου λες πολλά, δεν ζητώ πολλά, θέση στη χαρά. Μπει την καρδιά
στη μια φορά. Ό,τι προβλήματα και να έχω, άμα τραγουδάω, τα ξεχνάω. Πες μου κάτι, κάνε κάτι, μη μ' αφήνεις πάλι στο κενό. Πεινάω και πώς θα τους το πω ότι πεινάω και θα φάω και δεν μπορώ να κάνω φωνητικά. Θα σε φτιάξω τα μαλλιά μου. Πες μου κάτι, κάνε κάτι κι αν δεν θέλεις τώρα να σωθώ. If that's Greek, then I love Greece. Και έλαψα το σ' αγαπώ στο τζάμι και πολύ σίγουρα που δάκρυσες. Έτρεχε το δάκρυ μου ποτάμι γιατί η καρδιά μου άργησε. Μου λέει όλα τα χρόνια πόσο δύσκολα πέρασε στον πρώτο του γάμου. Η γυναίκα του πρώτη ήταν, ξέρω εγώ, μια Μεξικάνα που του πήρε όλα τα λεφτά. Τα χάσα όλα, μου λέει, τα ξανά απέκτησα. Ήταν έτσι αυτό που λέμε ένας παλιωροκάς. Και μ' άρεσε γιατί σε αυτό το σημείο συναντηθήκαμε καλά. Anna Bisi, no record for 3 years. You gotta come with the goods, girl. You know? Δούλευε πάρα πολύ. 18 το βράδυ κατέβαζε ρολά. Έπρεπε να φέρει το κόκκινο κρασί και ήταν η ώρα που μου έλεγε όλες του τις ιστορίες. Και του έλεγα βέβαια και εγώ τις δικές μου ιστορίες. How do you do that? Για νέους ερωτές να βρεις κορίτσια σωστά για να χαρεί και η μαμά. Σιλβίρα, με τις ξενέρωτες. Και έρχεται το Summer Tour. Hi baby. Μήπως να μην έρθεις, του έλεγα στη συναυλία, μην κουραστείς. Απλά είδα μια φιγούρα, μια σκιά να πέφτει. Γύρισε η Άννα και με ρώτησε τι κάνω τώρα. Αυτή τη συναυλία δεν τη θυμάμαι καθόλου. Αναγκαστήκαμε να τους πούμε αρκετά ψέματα ώστε να μπορέσει να βγάλει τη συναυλία, να την τελειώσει. Τα μισά τραγούδια τα ηχογραφήσαμε στο στούντιό του στο Λος Άντζελες και τα άλλα μισά αποφασίσαμε στην Ελλάδα να τα ολοκληρώσουμε και έτσι πήραμε το αεροπλάνο και γυρίσαμε μαζί με τον Γκρέκ και την σύντροφό του τη Σταρ. Με το ίδιο στυλ συνεχίζαμε και στην Αθήνα βέβαια, δηλαδή ξύπναγε ο άνθρωπος αυτός από τις 6 το πρωί και εμένα με έβλεπε μετά τη 1 που ξύπναγα. Καλημέρα καινούρια βανίλια. Για πάμε. Ήταν σαν να έκανα reset στη ζωή μου. Νιώθω ότι ξεκινούσα από το 0 με τις εμπειρίες όμως που είχα αποκτήσει και την πίστη στον εαυτό μου. Φτάσαμε. Την πρώτη μέρα που πήγαμε στο στούντιο με τον Γκρέκ ήταν εκεί και κάποια καινούργια μουσική. Λοιπόν, είναι ο Τάκης. Γεια σου, καλά είσαι. Τι παίζεις? Μπάσο. Α, ωραία. Και είναι ο... Αυτός παίρνει φιλί. Και είναι ο Κώστας ο Λασκαράκης. Τι κάνεις, καλά. Ο Γκρέκ γνώρισε όλους μου τους συνεργάτες, διαζώσεις πλέον, όταν γύρισαμε στην Ελλάδα. Τη Μυρτώ, την Ελεάνα τη Βραχάλη, το Γιάννη το Χριστοδουλόπουλο. Γιάννης, ρώτε, κάνε κάτι. Oh my God. Γιάννης.
That's a composer. Thank you very much. Have you heard He looks like Kanakati a yet? kid, but he's the one who wrote it. Oh, he played. Did you like it? And Risco. Good. And Risen, which is what we're doing tonight. Είσαι στη ζωή μου το μεγάλο μου ρίσκο. Είσαι λουλούδι στο κρέμο, εκεί σε βρίσκω. Κι αν είχε ο θάνατος φωνή θα λέγε ζήστο. Cut it in half. There's two sections, two phrases now. Make it one. Φοβάμαι όμως παίρνω το ρίσκο. Ξέρω πια τον έρωτα. Ωραία διάθεση, ωραίο team. Και όρεξη πολύ γιατί μετά από 3 χρόνια έχω πάθει σύνδρομο στέρησης. Θα πάμε κόντρα κι όπου βγει, κόντρα σε κάθε λογική. Ωραία τραγούδια, ωραία λόγια. Κόντρα στα πρέπει και στα μη. Αυτός ο έρωτας για πάντα θα νικάει. Αυτό το είπα 2 φορές, μου λέει δεν θέλω να το ξαναπείς, μου λέει ένα από τα 2 θα το βάλω ολόκληρο όπως είναι. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ στον Greg ήταν ο τρόπος που έγραφε τη φωνή μου. Παρόλο που δεν ήξερε ελληνικά, μου έκανε εντύπωση το πώς αντιλαμβανόταν την ψυχή μου. Γιατί έχω αλήτη σαν ψυχή και δεν πονάω. Ξέρω να αντέχω και να κλείνω μια πληγή. Κι αν δεν αξίζει κάτι πάντα προσπερνάω. Είμαι απ' τα πάθη μου πολύ πιο δυνατή. Παναγιώτη, άκου, λέω εγώ, τραγούδα μου για ό,τι τέλειωσε. Για ό,τι τέλειωσε. Κατάλαβες, σαν να είσαι ο S. Κόντρα στη φωνή μου. Βάλει το ρεφρέν και συνέχισε από εκεί που... Έχω αλήτη σαν ψυχή και δεν φοβάμαι. Δώστε ένα καλό, δώσ' το όλο. Παναγιώτη, και πιο ψηλά φύγε. Είσαι χαμηλά ακόμα. Καμιά φορά αναρωτιέμαι αν είμαι και λίγο έτσι απότομη με τους συνεργάτες μου, λέγοντας ότι όχι, αυτό είναι, αυτό έτσι πρέπει να το κάνουμε. Έχω άποψη όμως, ειλικρινά σου ότι θα βάλετε. Ναι, δεν το κάνετε μόνοι σας. I'm saying that I have an opinion here with what I like and what I don't like. You always have an opinion with what No, you I'm like saying and with don't this, I want to be here when he is doing it. Okay. He's great at that, I'm not saying, but because it's Well, a he's matter not of going to taste. do it. Yeah, okay, we're going to do it together, but honey, it's your record. You can do whatever you want. Yeah. Because I was moved by this. You can fire everybody in this I mean, room. I want some out and out notes. I want some even fucked up notes because I like them, you know. And maybe he will go for the clean. No, I'm Maybe you go for the American and I'll go for my... Hey. What is this? Have I let you down? Προσπαθούσα να του γεφυρώσω αυτή την νοοτροπία που υπάρχει στην Αμερική και την νοοτροπία που υπάρχει στην Ελλάδα. Κάποια πράγματα στην Ελλάδα υστερούν, αλλά και κάποια πράγματα έχουν ένα παραπάνω πάθος. You're becoming an alcoholic in this album, gradually. No, never. You know why it's impossible? Because I've already drank too much alcohol in my previous life. Oh, okay. There's no way I can drink that much alcohol again. Really? Yeah, it's impossible. Is that the reason? Yeah, pretty much. It's impossible. Το φιλμ σκίζει. Αλήθεια. Τι κάνεις, θέλω να σου πω. Τι κάνεις, καλά είσαι. Είναι πάρα πολύ καλή. Είμαι πολύ περήφανη. Είμαστε το άλλο και σου. Μπράβο, πάντως, έκανες πάρα πολύ. Και σεναριακά και όλα, τέλεια. Πολύ τον συμπαθώ τον Βασίλη. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να χαρακτηρίζεται κωμικός, αλλά εγώ βλέποντάς τον δεν ξέρω, μπορώ να συγκινηθώ. Και πάει πάρα πολύ το τραγούδι έτσι πως το κάναμε ειδικά. Για την ταινία Bang Bang, το παρελθόν. Έτσι ουσιαστικά ξεκινάς από εδώ, εμείς είμαστε από πίσω και κάνουμε πλάνα που δεν ψάχνουμε και στην διαφορία ακριβώς. Και τελικά αυτό το τραγούδι μπήκε και στο δίσκο. Έχουμε κουραστεί λίγο, αλλά δεν πειράζει, αξίζει τον κόπο. Παρελθόν είναι αυτό και της Άννας. Μεταφέραμε όλα τα νέα από τα γυρίσματα του βίντεο κλιπ. Πρώτη εννοείται και αποκλειστικά στο www.fanatics.gr και περιμένουμε την άλλη ολοκληρώσει τα γυρίσματα. Την καινούρια μίξη. The new song, you have it, Bravo. huh? How different is it? It's like you won't even recognize it. No. Yeah. You're joking. You change the pipes. Yeah.
Was he right? He Yes, liked them. I love them. Το παρελθόν μου απόψε διαγράφω και πετάω, φεύγω ψηλά. Τώρα ζω αναπνέω υπάρχω. It's great. It's good, huh? Το παρελθόν απόψε διαγράφω δεν λέει τίποτα. Το μόνο παρελθόν που δεν διαγράφεις είναι αυτό. Το μόνο παρελθόν. Μονογραφή μόνο εδώ. Greg, help me on the champagne. No, it's not the problem. You are strong man. You don't know how to do it. Πάμε στις κανονικές μετώπους. Κάντο, έλα, Γκρέκ, σιγά σιγά. Good luck to this. Fantastic. Ίσως η διαφορά που είχε αυτός ο δίσκος με όλους τους άλλους που είχα κάνει τον Νίκο ήταν ότι έκανα τόσα πολλά πράγματα. Ναι, μεν με καινούριους συνεργάτες, αλλά μόνη μου. Έπρεπε να πάρω πολλές αποφάσεις μόνη μου. Έτρεξα για πολλά πράγματα. Είχα πιο πολύ ευθύνη. Μία στιγμή θα μοιραστώ. Είχαμε τελειώσει, θυμάμαι, κάποια τραγούδια με τον Γκρέκ. Με είχαν πιάσει έτσι τα κλάματα, γιατί ένιωσα έτσι μια λύτρωση, ότι πω κατάφερα να κάνω κάτι μόνη μου. Παράξενο αυτό, να σε το άμμο μου σου. Τέλειο. Πάμε λίγο να βάλουμε εκεί τις τιμονιές, αυτά τα πράγματα. Στοπ εκεί. Καλά είμαι. Από εκεί θα ξεκινήσετε. Πάμε παιδιά. Λατρεμένο. I 1, 2, 3, 4, low, 1, 2, 3, 4. Η αγάπη. You know what I mean? Δεν είναι η αγάπη έγκλημα, αγάπη μου. What is happening here? We might Are you rewriting the whole album, all the songs, all the lyrics We might again? have found like another. We might have found another because we have one. Το ανακοχή ήταν το ένα. Μπορεί να μ' αρέσει, αλλά είναι λίγο δύσκολο. We might have found a very nice title for the album. Good. Forbidden. Forbidden. And Greek is, how do you say that? Απαγορευμένο. Ah, good. Because it's good. You know, they buy the record and they go, it's forbidden, you know. Αγκαλιά μου, μέσα στα φίλια μου κλαις, δεν σ' αφήνω. Χρειάζεται ζακέτα μου και έφυγες πολύ. Απολύωσες. Έγκλημα. Anna, that was amazing. Amazing. What a performance. What a performance. You got the keys, won't stop my engine. We don't want that, right? Alex? No, we don't want that. Because it's in English. Μπορείς απόψε να βγεις μ' όλες τις τσούλες της γης. Βγες μπροστά δυνατά για νέους ερωτές. Να βρεις κορίτσια σωστά για να χαρεί και η μαμά. Πες πως είμαστε κι οι δυο αλλού για αλλού. Εντάξει, ας μην πάθουμε και κρίση πανικού. Το έχω, Μαρή. Για πάτα την πειρά λίγο ακόμα το α. Στην πυρά, στην πυρά. Στην πυρά, στην πυρά. Τσούλες λέγεται, όχι πυρά. Τσούλες. Ο κόσμος τι μου λένε, λέω. Πες μας τις τσούλες μου λένε. Τι μου λένε, πες μας την πυρά. Πολλές μέρες μου ρωτήσει τι σημαίνει πυρά. Στην πυρά, ποια είναι αυτή η πυρά, λέει. Στην πυρά, με τις ξενέωτες. Πες πως είμαστε κι οι δυο αλλού για αλλού. Εντάξει, ας μην πάθουμε και κρίση πανικού. Να βρεις καμιά να της μιλάς για γήπεδα και γκολ. That was great. All right, mark that. That's the first one we keep, okay? Maybe a bit more singing in the first. Αυτό το κομμάτι το άκουσα στο Λος Άντζελες, μου το στείλε ο Άλεξ ο Παπακοσταντίνου. Κάτι μου έδωσε αμέσως, σαν μουσική, σαν ενέργεια. Παίρνω την Μυρτώ και της λέω: για άκου αυτό το τραγούδι, αν σου αρέσει να το γράψουμε στα ελληνικά. Και τρελάθηκε. Μπορείς απόψε να βγεις μ' όλες τις τσούλες της γης. Με παίρνει μια μέρα, μου λέει: θα πεις αυτό το στίχο. Για νέους ερωτές. Και λέω: και βέβαια θα τον πω. Εγώ δεν θα τον πω αυτό το στίχο. Ο τύπος αυτό το στίχο κάτι πρέπει να κάνει.
Και αυτή του λέει με 2 λόγια στα κόλπα. Μην το παίζεις άλλο κότα. Είναι δυνατόν να γράψουμε αυτό? Ρώτα. Όχι, είσαι κότα. Μα είσαι κότα θα λέμε και μετά πήγαινε να βρεις μόλις τις τσουλές της. Μόνο που δεν του λέμε άντε. Μόνο σκοτώ νόημα. Θα του λέει αφού θες να ψαχτείς. Τι κάθεσαι στην πόρτα τώρα? Όλα τα κόλπα. Ξέρεις εσύ γιατί μου ξανά. Δεν είπαμε όμως την πόρτα, είπαμε τη βόλτα. Και μου το παίζεις σκότα. Γιάννη, αν μου επιτρέπεις μην την μπερδεύεις. Πάω να κάνω ένα τσιγάρο έξω. Εντάξει. Να, και σκέψου. No. Let's do the chorus. Where we'll find this. First chorus. Where Oh my people God. really tough. How are you? Nice to see you. Oh yeah, just still fixing the I don't plane. kiss you yet because I haven't washed my teeth. I tried to make some more space downstairs and I think we're going to be fine. You can train also. Right, I was going to the bar. It was like, how often are you actually home to enjoy like your gym and I stuff? am actually. Yeah, I am. you are. I mean, I'm going to work also. Yeah, some winters I was here. Yeah. Yeah. Love this house. I love the white and the We dark built this white. house like in the 80s. So I didn't buy this house, you know. It has mistakes everywhere, but it's my But mistakes. it's your mistakes, you know. exactly. Great. So for me it's like so it's leg and hand together. No. Yeah. Break it. Work. There you go. Yes. Arch that back. Why don't you tell me yes? How do you do that? Έχεις ταλέντο στην απάτη. Αφαιότητα στο μάτι. Σε άλλη μια κόπια. Με δυο λόγια στα ψοφιά. Τι περιμένεις παιδί μου πια? Thank you. Άψογο. More. I want more. You want more of that? More of that. Go crazy. Yo, Nicky Jam. Y yo me voy pa'l party. Llegó la noche y yo me voy pa'l party. Con los maleantes yo me voy pa'l party. So you want this like that? Yeah, don't keep pulling it down. No, I just want it to be normal. Balloonish. That's it. Maybe we can. Παίρνω την Πατρίσια τηλέφωνο. Της λέω νομίζω ότι αυτό το κλιπ πρέπει να το κάνεις εσύ. Μου λέει γιατί. Λέω γιατί λέγεται Τσούλες. I'm coming right away. I don't know about that shoe, Miss Anna. Okay. Πώς? We're gonna do solo with all the girls with these outfits. I know the shoes is wrong. I know. They're not as strong as the rest. Nice. It looks gorgeous. Έχει γεμίσει το σαλόν. Ρούχα, παπούτσια, κόσμο, χορεύτριες, έρχονται, κάνουν πρόβα. Δεν μπορεί να φανταστείς τι δεν έχω φορέσει σε αυτό το κλιπ. You fade with the brown. If you want to fade, wear the brown. If you want to pop, wear the blue. Οπότε φέρε μου αυτά σε ανοιχτά. We don't want to Y yo me voy pa'l party. Llegó la noche y yo me voy pa'l party. Con los maleantes yo me voy pa'l party. Buscando gata yo me voy pa'l party. Και περνάνε διάφοροι από το σπίτι. Το χρυσό είναι ένα ωραίο, πολύ ωραίο παπούτσι το χρυσό. Ο Φώτος Εργολόπουλος, ο οποίος είναι και κολλητός με την Πατρίσια, και μου λένε όλοι τι να βάλω. Ένας θέλει μπλε παπούτσι, ο άλλος θέλει χρυσά. Αυτό το μπλε είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, Φώτη, θα βάλω αυτό τότε. Ναι, ξέρω ότι προσπαθείς να πεις όλο τον κόσμο για το αντίθετο. Παιδιά, σας ορκίζομαι, έχετε δει τι έχω ντυθεί εδώ? The blue is the best because it fits the shoeless thing and it balances fiercely that man suit and it's a little cheap. Ο άλλος θέλει λεοπάρ, ο άλλος θέλει το μαλλί πάνω, ο άλλος θέλει το παπούτσι στραβό. Έχω τραβήξει δηλαδή της τσούλας. Εντάξει, αλλά αυτό θα βάλω. Making a video clip for Anna, which is
more complicated than making a movie in Greece, I realize. Άννα! Τσούλες. Με φώναξε κανείς? Αγιό. Αν θες να ψαχτείς η πόρτα είναι εδώ. Για μια φορά πιέζεσαι, πιέζω με 100. Κανόνισε τη νύχτα σου με κάνα κολλητό. Στο μεταξύ θα πεταχτώ μέχρι το Μεξικό. Basically, we ended up here where we're doing more of like a dance performance video where the storytelling is told via the light show and via Anna's costume. Το κομμάτι έχει πλάκα και ήθελα να βγει έτσι. Και αρχίζω όλο αυτό το πράγμα με το κορίτσι και τις πειράζω και αυτό και βγαίνουν βέβαια και τα κουτσομπολίστικα και ακούω πάλι τα γνωστά. Η Βύση. Η Βύση. Η Βύση. Στην πυρά, στην πυρά. Nice, guys. Perfect. It's beautiful. It's beautiful. Yeah. Everybody's really into it. Ένας δίσκος μπορεί να φαίνεται μια απλή διαδικασία, αλλά έχει τόσα πολλά πράγματα. Ηχογραφήσεις, να κάνεις βίντεο κλιπ, μετά αρχίζει το promotion, μετά η φωτογράφηση για το εξώφυλλο. We want to have some where she's not so serious. You look great. Το πρέσι την Άννα, με την Άννα. Πάμε γρήγορα για το Fashion Icon σε βίντεο κλιπ. Είναι μεγάλη μας τιμή πραγματικά που βρίσκεται στη χώρα μας. Η μία και μοναδική. Να την πω, η αίρια του στυλ μας έχει έρθει από το Los Angeles. Η κυρία Patricia Fields. Τι νομίζετε, ποιος κέρδισε, ποιος? Πες μου. Anna Visi, of course. Όλες τις τσούλες της γης και μπροστά την νατιά για νέους ερωτές. Να βρεις κορίτσια σωστά για να χαρεί και η μαμά. Στη μοίρα, με τις ενερωτές. Πάμε για στίχο ατάκα, τι λέτε, ωραία κατηγορία αυτή. The winner is... Δυνατά. Λίγο θύμισε. Άννα, έλα δώσ' μου το φιλί της ζωής. Όλες τις τσούλες της γης και μπροστά την νατιά για νέους ερωτές. Να βρεις κορίτσια σωστά για να χαρεί και η μαμά. Στη μοίρα, με τις ενερωτές. Beautiful. They're gorgeous. No, tell him now. Πού ανοίγει? Εδώ η Ντόν. Να, βάλτε μου το εδώ. Πέντε λεπτά έχουμε max. Αυτό πρόσεξε το βγάλεις. Πρόσεχε εδώ. Κάμω ρε Θέμη, μίλα. Showtime, baby. Γιατί έχω αλήτησα ψυχή και δεν πονάω. Ξέρω να αντέχω και να κλείνω μια πληγή. Κι αν δεν αξίζει κάτι πάντα προσπερνάω. Είμαι απ' τα πάθη μου πολύ πιο δυνατή.
πάρα πολύ ασφαλής με τον Γκρέγκ, ναι. Ήτανε κοντά μου σαν φύλακας άγγελος. Και έρχεται το Summer Tour. Ξεκινήσαμε τόσο καλά, με τόσο ενθουσιασμό από το Θέατρο Βράχων. Διανύσαμε όλη την Ελλάδα, από άκρη σε άκρη. Ο Γκρέγκ έφυγε να γυρίσει Αμερική και ήρθε στην τελευταία μας συναυλία στην Κύπρο που θα τελειώναμε και εκεί το Summer Tour. Hi, baby. I wanted to surprise you, huh? Yeah, you like it? I tried to make it lighter, but it came out darker. Μήπως να μην έρθεις, του έλεγα στη συναυλία, μην κουραστείς. Όχι, θέλω να γιορτάσουμε την τελευταία συναυλία όλη παρέα. Ήρθε πολύ χαρούμενος. Συνέβαινε και κάτι άλλο στη ζωή του Γκρέγκ εκείνη την περίοδο. Unfortunately, we probably hadn't seen each other for almost 2 years. He was very busy and we finally found a way in a time where I could come to Greece to see him. Παρακολουθούσα τη σχέση του με την κόρη του να γίνεται καλύτερη. And he was very excited, you know, his words to me were, I can't wait to show you my life, my whole life. So for me it was going to Greece was sort of the start of this new relationship with him. Της είχε υποσχεθεί να πάνε διακοπές στη Σαντορίνη, μετά που θα τέλειωνα την περιοδεία, μετά από την Κύπρο δηλαδή. Αλλά δυστυχώς το βράδυ εκείνης της μέρας, πριν την έναρξη της συναυλίας μας, απλά είδα μια φιγούρα, μια σκιά να πέφτει. Γύρισε η Άννα και με ρώτησε τι κάνω τώρα. Αυτή τη συναυλία δεν τη θυμάμαι καθόλου. Αναγκαστήκαμε να τους πούμε αρκετά ψέματα ώστε να μπορέσει να βγάλει τη συναυλία, να την τελειώσει. Close your eyes, just let go. Give it up, don't look back. Ήμασταν όλοι μαζί, προχωράγαμε. Το κομμάτι που παίρνεγες από τις κερκίδες στον αγωνιστικό χώρο είχε ένα κενό και είχε ένα μικρό σαν γεφυράκι που παίρνεγες. Όπως προχωράω, ήταν σκοτάδι. Δεν έβλεπα καλά, απλά είδα μια φιγούρα, μια σκιά να πέφτει, που δεν κατάλαβα τι ήταν. Απλά είδα έναν άνθρωπο, όπως προχώραγε ευθεία, να φεύγει. Με το πρόσωπο προς τα κάτω, με το κεφάλι προς τα κάτω. Άκουσα, κάποιος έπεσε, μέσα σε μερικά λεφτά, ο κανονικός εφιάλτης. Δεν καταλάβαινα τι γινόταν και έφτασα στο τυχάκι που ήταν από κάτω η Τάφρος και είδα τον Γκρέγκ. Θέλω να μοιραστώ κάτι μαζί σας τώρα που είναι νωρίς. 1/4 πριν βγω να τραγουδήσω, είδα μπροστά στα μάτια μου έναν άνθρωπο που ανήκει στην ομάδα μας, το μάνατζερ μου, παραγωγό, τον Γκρέγκ Λαντάνη, ο οποίος μόλις έφτασε για την Αμερική για τη συναυλία, να πέφτει από 5 μέτρα. Ο άνθρωπος μας, αβοήθητος εκεί, μέσα σε μια λίμνη αίματος. Γύρισε η Άννα και με ρώτησε τι κάνω τώρα. Μέχρι που έφτασε στο νοσοκομείο, τώρα και μας είπαν ότι τουλάχιστον είναι καλά, υπάρχει. Αναγκαστήκαμε να τους πούμε αρκετά ψέματα ώστε να μπορέσει να βγάλει τη συναυλία, να την τελειώσει. Θα ήθελα να σας ζητήσω έτσι να προσευχηθούμε μέσα μας. Να είναι καλά, γιατί δεν θα μπορέσω. Αυτή τη συναυλία δεν τη θυμάμαι καθόλου. Ο Γκρέγκ Λαντάνη διακομίστηκε σοβαρά τραυματισμένος στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας, όπου εξακολουθεί για δεύτερο 24ωρο να δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή. Basically stayed up all night long, just sort of waiting and just hoping.
Στην εντατική βρίσκεται από χθες ο στενός συνεργάτης της Άννας Βύση, Γκρέγκ Λαντανί. Δυστυχώς μάθαμε ότι ο Γκρέγκ Λαντανί μπήκε στο χειρουργείο. Η ρήξη στους πνεύμονες είχε προκαλέσει μια κατάσταση αιμορραγία. I would say I was praying, but I was praying to him. I was really talking to him, and I was sort of begging him to hold on. I was begging him, and I was just telling him that I needed him, and that he couldn't leave, and literally started just screaming at him, telling him that he needed to hold on, and that he needed to be strong, and that people needed him. Ο στενός συνεργάτης και παραγωγός της Άννας Βύση έχασε τη μάχη που έδινε από την περασμένη Παρασκευή για να κρατηθεί στη ζωή. Εμένα μου άφησε την αγάπη του, τη φιλία του και την αφοσίωσή του και τις πιο όμορφες αναμνήσεις από τις ώρες που δουλεύαμε παρέα. Η Καμίλ θα ερχόταν να τον βρει να πάνε στη Σαντορίνη. Κάπου ίσως γι' αυτό το λόγο αισθανθήκαμε την ανάγκη να σκορπίσουμε τις τάχτες στη θάλασσα στη Σαντορίνη. I don't know that much about you. I just know that when I touch you, everything just fades away. I don't need you to surrender. I just want you to be tender in everything you do or say. Lonely hearts always play it safe. As for me, what is it? It's the CD. What do you mean it's the CD? It's the CD. It's ready? Yeah. leap of faith, you won't know. Close your eyes. Just follow me for a minute. So I want you to look at this. Look at this. Come on. Look at this. 25,000 vocals. Passes. Recorded tracks. All on one song. I don't get it. I mean, I haven't done this in 30 years with anybody. It's gonna take a leap of faith. Σήμερα πάμε στη γένεια. Μερικές φορές η εικόνα εξαφανίζει τις λέξεις. Μερικές φορές η εικόνα σ' αφήνει άφωνο. Κιμπίρα, η μεγαλύτερη παραγκούπολη της Κένιας, στο κέντρο του Ναϊρόμπι. 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι στιβαγμένοι ανάμεσα στη λάσπη και στους τσίγκους. Και παντού η αποπνιχτική μυρωδιά των καμένων σκουπιδιών. Καλή. What is your name? Τσοκολάτα. Στην Κιμπίρα, 6 στα 10 παιδιά είναι άρρωστα και το AIDS φτάνει το 60%. Τα ορφανά παιδιά είναι χιλιάδες και 6 στα 10 κοριτσάκια βιάζονται πριν φτάσουν στην εφηβεία. I don't want to stay here. I want to go with you. But I'm not the only one. Αυτό το ορφανοτροφείο στον Ιέρη είναι και ο λόγος που με έφερε 1 μήνα μετά στην Κύπρο για την ξεχωριστή εκείνη συναυλία. Σ' αγαπάω, σ'